Συμβούλιο και καθόρισε ποια θα είναι τα καθήκοντα του κάθε μέλους. Θα μου επιτρέψετε να λέω το όνομα και τα καθήκοντα του κάθε ενός και για τη βραδιά έχουμε ετοιμάσει, το πω έτσι, ήταν η ιδέα του Ψύχα, ο οποίος είναι ο ειδικός σε αυτά, το εξής. Έχουμε φτιάξει μια καφίτσα με το σήμα του συνδέσμου, το οποίο θα το φορούν στο αριστερό πέτο όλα τα μέλη στις επίσημες εκδηλώσεις. Ας ξεκινήσω λίγο από τον Αντιπρόεδρο. Αντιπρόεδρος ο αγαπητός Κώστας Μανίκας. Κώστα, έλα. Άντε και από αύριο δεν προτεθείτε. Γι' αυτό φορέσαμε σαν κάτι. Μην κάθεστε την πρωτοβουλία. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία του. Είναι δυναμικός τέλεχος και πιστεύω ότι θα έχουμε μια καταπληκτική συνεργασία. Γενικός Γραμματέας Σπαρτίδος Άγγελος. Θέλουμε και τη Softex εδώ γιατί πέφτει πολύ κλάμα. Που όπως συγκίνηση μέχρι και το σήμα δεν στέκεται. Για τον Άγγελο έχω να πω ότι πραγματικά σαν προσωρινή δικούσα επιτροπή συνεργαστήκαμε άψογα καθ' όλη τη διάρκεια των μηνών αυτών και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συνεχίσουμε. Ταμείας. Δεν θα μπορούσε να λείπει ο Γιώργος ο Γιώργος. Είχαμε ένα θέμα με το Σερέτη. Ο Σερέτη μας έπιασε με τη γύρα του. Ναι. Ο Γιώργος, καθότι είναι του ελεκτικού, όπως γνωρίζετε όλοι σας, έχουμε ένα σοβαρότατο πρόβλημα, το ότι μετράει μέχρι και το λεπτό. Έτσι. Μα και να θέλει να κρυφτεί δεν μπορεί. Ευχαριστώ. Ψύχας Παναγιώτης θα μας εκπροσωπεί δημόσιες σχέσεις και πάλι δημόσιες σχέσεις. Όπως ξέρετε, επειδή έχει θητεύσει στο 7ο επαιτειακό του ΙΕΣ, ήταν δικιά του η ιδέα αυτό, καθότι όταν συνεδριάζει για πρώτη φορά το ANCC, την ημέρα εκείνη το απονέμουν στα μέλη του ANCC το διακριτικό του. Αυτή ήταν λοιπόν η ιδέα του και νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ ωραία. Άρα άλλο ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Σκορδάς Δημήτριος. Έχω ξαναπεί για τον Δημήτρη ότι δεν είχαμε συνεργαστεί ποτέ, καθότι εγώ είμαι του Πεζικού, αυτό ήταν το σώμα του εφοδιασμού μεταφορών. Σας πληροφορώ ότι οι μήνες που είμαστε μαζί μου απέδειξε ότι πραγματικά πρόκειται για ένα πραγματικό στέλεχος των ενόπλων δυνάμεων. Έλα Δημητράκη, χαμογέλασε παιδί μου. Απουσιάζει το τελευταίο μέλος, το οποίο είναι ο Χρήστος ο Ψαράς, ο οποίος βρίσκεται στην Κύπρο. Ήδη πριν από λίγο μίλησα μαζί του, έχετε όλοι τους χαιρετισμούς του και στην πρώτη συνεδρίαση, την επόμενη συνεδρίαση που θα κάνουμε, θα είναι κοντά μας, οπότε θα τον έχουμε και αυτόν κοντά μας. Τώρα,
να ξέρετε ότι για μας, για το Σύνδεσμο, το Διοικητικό Συμβούλιο, η Εξελεκτική Επιτροπή είναι δίπλα μας. Γι' αυτό λοιπόν την τιμούμε και αυτή με το διακριτικό του Συνδέσμου. Έλα, Λάμπρο. Θα μας κατηγορήσουν και να βάλουμε. Ο Δημήτρης ο Κόρκας. Θα το δαχτυλίζει και NBA. Δεξί χέρι του Βαγγέλα του Μαρινάκη. Λοιπόν, με το Δημήτρη είμαστε πολύ αγαπητοί φίλοι, πάρα πολλά χρόνια, από εποχής που πολεμούσαμε στον Εύρο. Λοιπόν, και χαίρομαι ιδιαίτερα που, αν και ζει στην Κόρινθο, είναι κοντά μας. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και ο τελευταίος ο οποίος είναι σήμερα στην Εξελεκτική Επιτροπή και είναι παρόν, γιατί ο πρώτος σε ψήφους είναι στη Λάρισα. Θέλω να πω ότι ο Λάμπρος είναι αυτός ο οποίος είχε την ιδέα της δημιουργίας του Συνδέσμου. Τον ευχαριστώ που με τιμά με τη φιλία του, με την αγάπη του και χαίρομαι που είναι κοντά μας. Λάμπρο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπας και αποκτήσει και η τάξη κανένα βουλευτή μέσα στους 300. Φοράω στο κανάλι και το φοράω. Άντε και στο CNN Ευχαριστώ πολύ. Αφού λοιπόν τελείωσε το κομμάτι αυτό και αφού